παλιότερες παραδόσεις υπήρχε αυτή η ευλογία, αν έχετε άκουστα, η ευλογία του πατέρα προς τα παιδιά, ένας θεσμός μάλλον της οικογένειας, να θέλουν τα παιδιά να λαμβάνουν την ευλογία των γονέων. Στις μέρες μας πλέον αυτό δεν υφίσταται, ίσως και πολύ περισσότεροι να μην το γνωρίζουν καν. Έχουμε ακουστά για την ευλογία σαν μια έννοια ότι κάποιος που πρέπει να έχει ένα χαρισμό, κάποια θέση, μια ιεραρχική θέση που θα μπορούσε να ευλογήσει, κάτι που είναι τελείως περιοριστικό για τις ανάγκες της εποχής μας, την ανάγκη της εποχής να από τη μία να συγχωρούμε και από την άλλη να ευλογούμε. Όμως η ευλογία δεν είναι κάτι τόσο απλό. Η ευλογία όντως είναι μια πολύ ξεχωριστή ενέργεια που δεν μπορεί να στη διδάξει κάποιος, αλλά αυτό που μπορεί να σου διδάξει, και ιδιαίτερα μέσα από το 12πέταλο, που είναι το σεμινάριο που επικεντρώνεται στην αφύπνιση της καρδιάς, είναι να σου δείξει το μέσο, τον τρόπο, τη θέση που χρειάζεται να τοποθετηθείς εσύ για να μπορέσεις να κάνεις δυνατή την ευλογία. Η ευλογία λοιπόν είναι ένα απαραίτητο μέσο που πρέπει να έχει κάθε θεραπευτής στα χέρια του σαν πρακτική, αλλά μια ουσιαστική όμως τεχνική, όχι απλά να σηκώνουμε τα χέρια και να ευλογούμε. Δεν λειτουργεί τόσο απλά. Μακάρι να ήταν τόσο απλό, αλλά δεν είναι. Και γιατί δεν είναι τόσο απλό? Γιατί πρέπει αρχικά να αφυπνιστεί η καρδιά. Και η καρδιά έχει 3 ενεργειακά κέντρα που πρέπει να αφυπνιστούν, και τα 3, γιατί το καθένα από αυτά έχουν και ένα συγκεκριμένο ρόλο. Κρατάμε λοιπόν ένα στοιχείο αυτό, ότι πρέπει να αφυπνιστούν 3 ενεργειακά κέντρα που συνδέονται με την δύναμη της συμπόνιας, της ευλογίας και αυτό της μετουσίωσης του αρνητικού κάρμα, γιατί στο 12πέταλο μπαίνουμε και σε αυτό το τεράστιο κεφάλαιο που λέγεται κάρμα, και αν δούμε και τη ρίζα της λέξης κάρμα, η λέξη κάρμα προέρχεται από τη σανσκριτική λέξη κρι, που σημαίνει να πράττω. Να πράττω σημαίνει λοιπόν ότι εγώ βάζω τη ροή της ζωής μου σε μια κίνηση, σε μια συνεχή κίνηση, που αυτή η κίνηση ξέρουμε ότι είναι άπειρη, πέρα από το χώρο, πέρα από το χρόνο, και έχουμε τη δυνατότητα και την επιλογή σε κάθε δευτερόλεπτο, σε κάθε λεπτό, να δημιουργούμε, να παράγουμε μέσα από τις πράξεις μας κάρμα, θετικό και τοποθετημένοι πλέον συγκεκριμένα ότι εγώ θέλω να είμαι σε αυτό το πεδίο ενέργειας, σε αυτόν τον τρόπο ζωής, σε αυτή την ποιότητα ζωής, και παράλληλα να μπορώ έτσι, χτίζοντας σταδιακά και όχι ελέγχοντας το κάρμα, γιατί αυτό είναι μια πλάνη, δεν μπορείς να ελέγξεις το κάρμα, αλλά μπορείς να χτίσεις με κάθε δευτερόλεπτο, κάθε στιγμή το καλύτερο κάρμα για σένα, την καλύτερη πορεία ζωής για σένα, και να βλέπεις μικρά και μεγάλα θαύματα να έρχονται στη ζωή σου, επειδή είσαι συνειδητός και χτίζεις μόνο θετικές σκέψεις, πράξεις και λέξεις κλπ. Με αυτή τη διαδρομή λοιπόν μπαίνουμε σε μια διαδικασία να δουλεύουμε ουσιαστικά, πολύ σωστά, το κάρμα για δικά μας ωφέλη, για να αποκτήσουμε αρετές, να αποκτήσουμε καλύτερη πορεία ζωής, αλλά για να αλλάξουμε και το σύνολο. Γιατί πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι όλες οι πρακτικές που λαμβάνουμε, όλες οι τεχνικές που λαμβάνουμε, δεν είναι για να έχουμε εμείς μόνο προσωπικό όφελος. Όλες οι τεχνικές και οι πρακτικές έχουν δημιουργηθεί, έχουν εκφραστεί από ανώτερες σφαίρες, από ανώτερους δασκάλους κλπ. Πάντα για την αφύπνιση του συνόλου και όχι μόνο για την ατομική μας αφύπνιση. Δεν πάμε τους ή άλλους πουθενά αν δεν σκεφτούμε για τους υπόλοιπους. Δεν μπορούμε να βιώσουμε ευδαιμονία, χαρά, απόλυτη ευτυχία όταν υπάρχει γύρω μας, μέσα στο σπίτι μας, στην οικογένειά μας, στους συγγενείς μας, πόνος, δυστυχία κλπ. Άρα μόνο τα δικά μας προσωπικά ωφέλη δεν είναι αρκετά και η δική μας προσωπική ευτυχία πάλι δεν είναι αρκετή. Το 12πέταλο λοιπόν έρχεται για να σου δείξει έναν τρόπο και μια θέση συγκεκριμένη, πώς μέσα από την αφύπνιση της καρδιάς μπορείς πραγματικά να λειτουργήσεις το κάρμα, τον τροχό του κάρμα, να μπαίνεις σε διαδικασία να το δουλεύεις εσύ συνειδητά για το καλό το δικό σου, το καλό των γύρω σου, και να πράττεις πνευματικά.